Έχει σημασία που φιλοξενείσαι. Διότι εγώ δεν φιλοξενήθηκα στο σκάφος του κυρίου Μαρινάκη ούτε στον Ορουάν. Έχει σημασία αυτό που λέτε. Καλά, φαντάζομαι κανείς δεν φιλοξενήθηκε στον Ορουάν. Δεν το ξέρω αυτό. Σας λέω εγώ. Εγώ ξέρω για μένα. Γιατί είναι η πέμπτη ερώτηση που μου κάνετε και θέλω να σας απαντήσω. Δεν φιλοξενήθηκα στο σκάφος του κυρίου Μαρινάκη ούτε στον Ορουάν. Ούτε έχω κουμπάρο κάποιον ο οποίος είναι υπόδικος για πολλές υποθέσεις εγκληματικού χαρακτήρα και διωκόμενος για διακίνηση, χρηματοδότηση για διακίνηση 2 τόνων ναρκωτικών. Και έχει ταυτόχρονα 7 εφημερίδες, 7. Και έχει και τηλεοπτικό σταθμό και διάφορα ραδιοφωνικούς σταθμούς για από το πρωί μέχρι το βράδυ να κάνουν μια πολιτική τοξική απέναντι στην κυβέρνηση. Κοιτάξτε κύριε Στρόιτερ, έχει κατατήσει κουραστικό. Όταν κάνετε μια δύσκολη ερώτηση στον κύριο Τσίπρα, αντί να σας απαντήσει, πέταξε την μπάλα πάλι στην εξέδρα και δεν απάντησε. Άρχισε και μιλάγε πάλι για τον Ουρουάν, που έχει καταντήσει ιδιαίτερα κουραστικό. Γιατί αν χρησιμοποιήσω και εγώ την ίδια γλώσσα ή τις ίδιες πηγές παραπληροφόρησης, πρώτον σας λέω ότι δεν έχω ούτε μία σχέση, όπως σας το έχω ξαναπεί για να μην μπερδευόμαστε. Και επίσης, όσο εμπλέκεται ο κύριος Τσίπρας με τον Ουρουάν, άλλο τόσο εμπλέκουμε και εγώ. Ναι. Και αν χρησιμοποιήσω τις πηγές παραπληροφόρησης του κύριου Τσίπρα, μπορεί να πω ότι ο κύριος Τσίπρας στο παρελθόν έχει περάσει πολύ όμορφα μέσα στον Ουρουάν. Αγαπητέ κύριε Τασούλα, είτε το πούμε στα ελληνικά, είτε στα αγγλικά, είτε στα γαλλικά, ο ελληνικός λαός έχει καταλάβει ποιος σας δίνει γραμμή. Σας δίνουν γραμμή μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι ιδιοκτήτες των οποίων έχουν επιδοθεί σε μια λυσαλέα επίθεση απέναντι στην κυβέρνηση. Για ποιο λόγο άραγε? Και επειδή εγώ δεν το γνωρίζετε καλά, δεν κρύβω ούτε μασάω τα λόγια μου, θα σας πω ευθέως. Όλος τυχαίως, συντονισμένα εδώ και 15 μέρες, μόλις στην επικαιρότητα ευρέθησαν τα λεγόμενα Panama Papers, Paradise Papers, μετά την ατυχή ερώτηση που καταθέσατε για την βία και βρεθήκατε απολογούμενος για τις συνομιλίες του γραμματέα σας με κυκλώματα βίας, μετά τις αποκαλύψεις που αφορούσαν την κατάθεση της γραμματέας του κ. Χριστοφοράκου, επιστήθιου και οικογενειακού σας φίλου, όλος παραδόξως, ένα κρεσέντο συντονισμένο κρεσέντο, μέσων μαζικής ενημέρωσης, του, όπως κατά δήλωση της κυρίας Μπακογιάννη, κουμπάρου σας, ο οποίος το τελευταίο διάστημα περνάει πιο συχνά το κατόφλι του εισαγγελέα από την πόρτα του σπιτιού του και έχει αγοράσει 7 εφημερίδες και οι 7 εφημερίδες λυσομανούν κατά της κυβέρνησης, αλλά και του όψιμου φίλου του τώρα, του όψιμου συνεταίρου του, που πριν λίγο καιρό ήταν στα μαχαίρια, αλλά τώρα τα βρήκαν για να αντιμετωπίσουν ποιον? Τον κοινό τους εχθρό. Και ποιος είναι ο κοινός τους εχθρός? Αυτή η κυβέρνηση, που θέλει να βάλει ένα τέλος στη διαπλοκή, στη διαφθορά, στα παραδικαστικά κυκλώματα, στις λογείς ασυλίες, στους φοροφυγάδες. Ο Αλέξης ο ψεύτης, για άλλη μια φορά, μπερδεύτηκε με τον εαυτό του. Γιατί? Ο Αλέξης ο ψεύτης. Βέβαια αυτό το διαισθάνονται και οι ίδιοι. Και ακριβώς επειδή το διαισθάνονται και οι ίδιοι, έβγαλαν προχθές πίσω από την κουρτίνα που κρυβόταν τον ολιγάρχη χρηματοδότη τους, να εξαπολύσει επίθεση λάσπης σε εμένα και στην κυβέρνηση. Και τι μας είπε ο υπόδικος για πολλά κακουργήματα και διωκόμενος για εμπορία ναρκωτικών, μην το ξεχνάμε αυτό, διότι σε αυτόν τον τόπο, προσέξτε ακόμα και ο χαρακτηρισμός των προσώπων έχει μια ταξικότητα. Όταν έχουμε κάποιον φτωχοδιάβολο, τον χαρακτηρίζουμε ένοχο πριν ακόμα αποφανθεί η δικαιοσύνη. Όταν έχουμε κάποιον ο οποίος είναι μεγάλο κεφάλι, του λέμε κύριε Πρόεδρε τι έχετε να μας πείτε. Αυτή είναι η πραγματικότητα στην Ελλάδα. Βγήκε λοιπόν προχθές να μας πει τι?
να μας πει ότι αν κερδίσει τις εθνικές εκλογές η Νέα Δημοκρατία, θα μας πάει, λέει, φυλακή εμάς. Και εγώ μόλις τον άκουσα τρόμαξα τόσο πολύ που κρύφτηκα από το φόβο μου. Θέλω λοιπόν σήμερα, από εδώ από την Πάτρα, να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Μαρινάκη που αποφάσισε επιτέλους να βγει από το σκοτάδι που κατοικούσε τόσο καιρό στο φως. Να τον ευχαριστήσω θερμά που αναλαμβάνει αυτός ρόλο για λογαριασμό του κυρίου Μητσοτάκη. Να τον ευχαριστήσω θερμά που επαναλαμβάνει τις ίδιες απειλές και τις ίδιες σχεδόν συκοφαντίες που έχουν ήδη εξαπολύσει εναντίον μας οι πολιτικοί μας αντίπαλοι. Και να τον ευχαριστήσω για έναν και μοναδικό λόγο. Γιατί έτσι γίνονται όλα καθαρά και εξάστερα. Η Νέα Δημοκρατία και το Κινάλ δεν ζητάνε, φίλες και φίλοι, την ήττα του ΣΥΡΙΖΑ μόνο για να επιστρέψουν οι ίδιοι στην εξουσία. Ζητάνε την ήττα του ΣΥΡΙΖΑ για να συγκυβερνήσουν με τον κύριο Μαρινάκη. Ζητάνε την ήττα του ΣΥΡΙΖΑ για να αθωώσουν τον κύριο Μαρινάκη από τις δεκάδες υποθέσεις που έχει ανοιχτές στη δικαιοσύνη. Ζητάνε την ήττα του ΣΥΡΙΖΑ για να αθωώσουν όσους εμπλέκονται στο άθλιο σκάνδαλο της Νοβάρτης. Ζητάνε την ήττα του ΣΥΡΙΖΑ για να βάλουν στο αρχείο το μεγάλο πάρτι που έγινε στο Κελπνό. Ζητάνε την ήττα του ΣΥΡΙΖΑ για να μην πληρώσουν μία από τα δανεικά και αγύριστα θαλασσοδάνεια. Ο Αλέξης ο ψεύτης